Το Άργος το τιμώ, γιατί είναι μια πόλη αρχαιότατη, ίσως η αρχαιότερη όλων, και είναι το κέντρο ουσιαστικά της Πελοποννήσου. Από εδώ ξεκινάει το κέντρο της Πελοποννήσου. Όσον αφορά τις εξελίξεις, οι εξελίξεις δεν είναι ευχάριστες. Η χώρα βρίσκεται σε πολύ μεγάλη κρίση και ο κύριος Τσίπρας βαδίζει στον γκρεμό. Στον γκρεμό κυριολεκτικά. Συζητώ με βουλευτές του, με υπουργούς του, ούτε καν γνωρίζουν τι θα υπογράψει. Επομένως οι εκδοχές είναι τρεις. Να τα υπογράψει όλα και να γίνει ο μνημονιακότερος όλων. Είναι η πρώτη εκδοχή. Εκεί που το έπαιζε αντιμνημονιακός επί 6 χρόνια, να γίνει ο μνημονιακότερος όλων. Και να υποθηκεύσει τη χώρα για τις επόμενες γενναίες. Το δεύτερο είναι να κάνει οικουμενική κυβέρνηση με όλα τα κόμματα τα δημοκρατικά πλην Χρυσής Αυγής και Κουκουέ που δεν πιστεύουν βέβαια στην Ευρώπη και να ξεπεράσουμε την κρίση σε μερικά χρόνια. Με δυσκολίες βέβαια πάλι και με θυσίες. Το τρίτο να πάμε σε εκλογές, το οποίο δεν το θεωρώ καλό γιατί οι εκλογές θα πισωγυρίσουν τη χώρα και θα αυξήσουν τις μαύρες τρύπες. Επομένως, πιστεύω ότι η οικουμενική και μια κυβέρνηση ευρυτά του πέλματος 250 εδρών είναι η μόνη λύση.